Για παιδιά, οπότε αρχίζουν τα σχολεία. Βασικά σε ένα μήνα, είναι πολύ νωρίς το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Και αυτό το βίντεο είναι συγκεκριμένα για τα παιδιά που θα αρχίσουν πρώτη γυμνασίου. Θα σας στείλω κάποια μηνύματα. Και για τους υπόλοιπους που ενδιαφέρονται. Λοιπόν, οπότε το μήνυμα που θέλω να στείλω στα παιδιά της πρώτης γυμνασίου. Βασικά υπάρχουν πολλοί τύποι παιδιών. Είναι αυτοί που θα πάνε γυμνάσιο και είναι σπάσει. Ναι, μωρό μου, πάω γυμνάσιο. Είναι το δεύτερο στυλ που είναι αυτοί που φρικάρουν. Που νιώθουν ότι εδώ τελειώνει ο κόσμος, ότι θα πεθάνουν, ότι δεν θα τα καταφέρουν, ακόμη και είναι καλοί μαθητές. Αυτό είναι ένα τύπο εγώ, αφήστε το. Τρίτος τύπος είναι αυτός που δεν νοιάζεται, λέει, οκ, πάω γυμνάσιο. Τέταρτος τύπος είναι αυτός που έχει ανάμεικτα συναισθήματα, που λέει ότι θα αγχωθεί μία μέρα πριν αρχίσει, ας πούμε. Ο καθένας έχει τα γούστα του. Εγώ θα επικεντρωθώ στο δεύτερο τύπο και θα σας πω να μην αγχώνεστε και να μπορούμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, θα χρειαστείτε φυσικά τσάντα, εντάξει, πιο βασικό πράγμα δεν γίνεται. Μην πάρετε με ροδάκια, δεν το λέω επειδή είναι κάνα ψώνια, δεν το λέω επειδή δεν ξέρω. Παιδιά, πάρτε πλάτες, όλοι κουβαλάνε πλάτες. Το λέω το καλό σας, ήταν ένα παιδί που έχει με ροδάκια. Εντάξει, όλοι έλεγαν άσχημα πράγματα από πίσω του που προσωπικά θεωρώ ότι δεν είναι ωραίο. Εντάξει, το παιδί μπορεί να μην έχει χρήματα ή οτιδήποτε. Αλλά εντάξει, μετά πήρε, οπότε κοιτάξτε, αφού θα πάρετε, ας πούμε, πλάτης, κοιτάξτε, ας πούμε, η πλάτη σας να έχει κάτι βοηθητικό, ας πούμε, από πίσω. Δεν μπορώ να το εξηγήσω ακριβώς καλά, αλλά προσπαθήστε να πάρετε μια φθηνιάρκη που θα σκιστεί οτιδήποτε. Λοιπόν, από τα κλασικά μολύβια και στυλό, παιδιά. Τώρα στην έκτη που θα έχετε τελειώσει, σίγουρα οι δάσκαλοι σας έπρεξαν. Θα χρησιμοποιείτε μόνο στυλό στη γυμνάσιο και μόνο στυλό και μόνο στυλό. Αυτό γίνεται μόνο στα διαγωνίσματα, στο τεστ. Κάποιοι μας αφήνουν κιόλας να γράφουμε και μολύβι, ο καθένας με τα γούστα του. Και εντάξει, σε εξετάσεις πάντα θα γράφετε με στυλό. Τέλος πάντων, λοιπόν, παιδιά, πάρτε και μολύβια, σας το λέω, μην ακούσετε και πάρτε μόνο στυλό. Λοιπόν, τώρα αυτό που βλέπετε θα σας πάσει στο καλό, πάμε πρώτη γυμνασίου, όχι πρώτη δημοτικού. Λοιπόν, πάρτε, τώρα δεν έχουν σχέση αυτά, αλλά είναι καλό να πάρετε χρωματιστά μολύβια και στυλό. Για τα κορίτσια είναι αυτά, τα αγόρια δεν νοιάζονται. Θα σας ανεβάζουν τη διάθεση, τουλάχιστον αυτό μου κάνουν εμένα. Μπορείτε να είναι ένα σκέτο στυλό και να απλώς ροζ. Και να γράψουμε αυτό, εντάξει, όχι συνέχεια με αυτό, επειδή ενοχλεί λίγο στο μάτι, αλλά ναι. Είναι πολύ καλό να γράφετε με χρωματιστά και βοηθά. Υπογραμμιστικά δεν νομίζω γίνεται να περάσεις τη ζωή σου χωρίς υπογραμμιστικό. Μπορεί να βαριέσαι με τάξη και αν θες να ζωγραφίζεις. Θα σε δει ότι είσαι μαρκαδόρο, οπότε πάρε το υπογραμμιστικό. Κάνε το υπογραμμίσεις να ζωγραφίζεις. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Απλώς βοηθάνε πολύ, ας πούμε, πιστεύω. Είναι πάρα πολύ καλά. Ειδικά τα Faber-Castell. Παιδιά, αυτά εδώ, τα συγκεκριμένα, είναι ό,τι το πιο καλύτερο. Κρατάει πάρα πολύ, μπορεί να κάνουν 1,50, αλλά παιδιά, αξίζουνε. Μην πάτε και πάρετε ένα φθηνιάρικο, θα σου κρατήσει, ξέρω εγώ, ένα μήνα, αυτά μπορεί να κρατήσουν. Εντάξει, δεν ξέρω, εξαρτάται πώς το χρησιμοποιείς. Εγώ με τη φίλη μου τα χρησιμοποιούσαμε συνέχεια. Αλλά εντάξει, μετά άμα έχεις το άτομο που δεν χρησιμοποιεί και τόσο, αλλά και πάλι θα το κρατήσει, πάρε ένα στάμπι. Είμαι 100% σίγουρη ότι θα σας χρειαστούν φάκελο. Ναι. Παιδιά, όχι μόνο επειδή θα το ζητήσουν δάσκαλοι, άσχετα πάρτε και ένα δικό σας να βάζετε οτιδήποτε κάνετε. Μπορεί να κάνετε μια κουλή ζωγραφιά στα καλλιτεχνικά και αν θέλετε να την κρατήσετε, την βάλετε εκεί μέσα. Μπορεί να γράψετε ένα τεστ. Εντάξει, όχι, βασικά δεν δίνει πίσω το τεστ. Τέλος πάντων, μπορεί να κάνετε μια εργασία σας, τη γυρνάει, βάλετε εκεί μέσα. Κάντε ξεχωριστό φάκελο του κάθε μάθημα. Βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, ειλικρινά, ένα απλό τέτοιο να πάρει 30 λεπτά από όσο κάνει βοηθάει πάρα πολύ. Sorry. Δεν θέλω να πάω παράξενη κάτι τέτοιο. Ποιος θα αγοράζει αυτό, με κοροϊδεύεις? Το βλέπετε πώς είναι ο Μάικο Φασουλάκης? Ποιος θέλει το Μάικο Φασουλάκη? Όπως το λένε. Παιδιά, εντάξει, γούστα. Μπήκαμε στο αγαπημένο μου θέμα. Σημειωματάρια. Παιδιά, είναι το πιο χρήσιμο πράγμα. Δεν χρειάζεται να πάρετε τέτοιο τύπο, ας πούμε, με σχέδια, αλλά εγώ το λέω να πάρω αυτό το συγκεκριμένο, είναι τέλειο. Αν και κάνει 8 ευρώ, αλλά και πάλι, παιδιά,
σας βοηθάει πάρα πολύ. Εγώ συγκεκριμένα ξεχνάω συνέχεια τι έχω να κάνω, οπότε άμα δεν έχω σημειώσει ξεχνάω, οπότε είναι πολύ καλό να έχει σημειωματάριο. Ας πούμε από ένα σκέτο έως ένα χρωματιστό θα σας βοηθήσει. Αν ναι, και μιας που το θυμήθηκα, θα υπάρχει σίγουρα αυτός ο δάσκαλος που θα σας πει πάρε μόνο ένα σημειωματάριο το δικό μάθημα. Τύπου τι θα έχετε να κάνετε για το σπίτι μόνο το δικό του, παιδιά, όχι. Πάρτε ένα, θα γράφετε ας πούμε. Ξέρω πρώτα ιστορία, μετά με γυμναστική οτιδήποτε και θα λέτε ας πούμε ιστορία, κάνουμε αυτό, μας έβαλε αυτό και αυτό. Εντάξει, τώρα νομίζω είναι λίγο άχρηστο να πάρετε του κάθε καθηγητή ένα δικό του σημειωματάριο, συν να του βαραίνει τη τσάντα και δεν υπάρχει λόγος γι' αυτό. Λοιπόν, συνδετήρες. Βασικά σελιδοδείκτες, αλλά συνδετήρες ή σελιδοδείκτες. Μιλάω για αυτούς εδώ, για αυτό εδώ. Βοηθάει να θυμάστε τώρα που είσαι στο βιβλίο, γιατί εγώ καμιά φορά ξεχνάω και που είμαι στο βιβλίο και πιστέψτε με δεν είναι και τόσο ωραία. Έχουμε 3 στυλ μπλάνκο, το υγρό, το άλλο υγρό αλλά σε μορφή στυλό και το στερεό, να το πω δεν ξέρω. Τέλος πάντων το αγαπημένο μου είναι αυτό. Επειδή είναι πολύ λεπτομερές ας πούμε, δηλαδή θες εσύ να σβήσεις μια κουκκίδα, θα σβήσεις την κουκκίδα, δεν θα χρειαστεί ξέρω εγώ να σου πάει το μισό χώρο αυτό ή να πάει σε λάθος μέρος αυτό. Συνότι το συγκεκριμένο το Pelican στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα και βοηθάει. Μετά θα μη σχολιάσετε, απλώς δεν έβρισκα σκέτες, ετικέτες, θα χρειαστείτε ετικέτες. Τώρα μπορεί να είναι σε αυτά τα παιδιά που είναι σε φάση, εγώ θα χρειαστώ ετικέτες, να το γράψουμε στο βιβλίο. Ο καθένας με τα γούστα του. Εγώ παίρνω αυτές τις απλές και τις ετικέτες και γράφω Μυρσίνη τάδε και ένα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν γενικά το βίντεο. Καλή αρχή στα σχολεία και καλά ψώνια και ελπίζω να βοήθησε πρώτο μου βίντεο. Μην σας παρακαλώ μου βάλετε άσχημα σχόλια. Αν μπορείτε, δηλαδή ξέρω ότι θα υπάρξουν και αυτοί που και αν σχολιάστηκε βασικά, επειδή δεν σχολιάστηκε τόσο. Τέλος πάντων, γεια!